Με θέμα ο αριθμός των επιθέσεων που έκαναν Σομαλοί πειρατές στον Ινδικό ωκεανό κατά μήκος της ανατολικής ακτογραμμής της Αφρικής. Θύματά τους είχαν πέσει και αρκετά ελληνικά πλοία. Ναυτικοί που έζησαν τέτοιου είδους επιθέσεις, αλλά και μισθοφόροι ιδιωτικών εταιριών που πληρώνονται για να προστατεύουν τους πλώες, μίλησαν στον Αντένα και στην Κέλη Χινοπόρου. Εάν πρέπει να σκοτώσω κάποιον, θα το κάνω. Χωρίς δεύτερη σκέψη. Θα ανέβουνε πάνω και θα σε πάρουν και εσένα εχμάλωτο. Είναι πόλεμος, δεν μιλούμε για σκηνές του σινεμά. Στα σίγουρα δεν έχουν σχέση οι ταινίες του σινεμά με την ομή βία της σύγχρονης πειρατείας που ζουν τα τελευταία χρόνια εκατοντάδες ναυτικοί, ανάμεσά τους και πολλοί Έλληνες. Το βράδυ μπήκανε μέσα πειρατές, αλλά ευτυχώς προλάβανε και τους κλείσαν απ' έξω. Η μόνη απώλεια που είχαμε ήταν οι 3 δάχτυλα του Μπόμαν. Περνώντας από τα στενά της Μαλαισίας, εδώ, καταλάβαμε ότι μας ακολουθούν 2 ταχύπλοες λέμπου. Σημάναμε συνοδευμό, εκτοξεύαμε νερά με μεγάλη πίεση και για καλή μας τύχη τους αποτρέψαμε. Κατά κύριο λόγο είναι Σομαλοί ψαράδες που κατά τα τέλη του 90 άφησαν τα δίκτυα και αρματώθηκαν προκειμένου να οργανώνουν επιθέσεις σε μεγάλα αλλιευτικά πλοία ξένων χωρών, καθώς θεωρούσαν ότι οι ξένοι έκλεβαν τα αλλιεύματα της θάλασσάς τους. Με τους Ισλαμιστές στην εξουσία της Σομαλίας, οι ψαράδες γρήγορα απέκτησαν βαρύ οπλισμό, έγιναν πιο βίαιοι και μεθοδικοί, μετατρέποντας αρχικά τον κόλπο του Άντεν και τη Σομαλική λεκάνη κανονικό στόμα του λύκου. We approach from behind the ship while it's cruising. We target the anchor, the hole where the anchor comes out, and throw a rope with a hook on the end. And then we climb up. We use tactics that you won't understand. But let me say, when someone is hungry, he is capable of doing anything. Μέσα σε λίγα χρόνια έφτασαν να κινούνται σε μια τεράστια ακτογραμμή που καλύπτει σχεδόν τη μισή Αφρικανική Ήπειρο, αλλά και σε βάθος 800 ναυτικών μιλίων από τις ακτές, μετατρέποντας ολόκληρο τον Βόρειο Ινδικό ωκεανό σε εμπόλεμη ζώνη, μπλοκάροντας κομβικές θαλάσσιες αρτηρίες, από τις οποίες περνούν ετησίως 25.000 εμπορικά πλοία και μάλιστα το 1 τρίτο από αυτά είναι ελληνόκτητα, τα οποία μεταφέρουν στη Δύση τα πετρέλαια του Περσικού κόλπου, αλλά και το 20% των αγαθών που διακινούνται σε παγκόσμιο επίπεδο διαθαλάσσης. Το οποίο σημαίνει παραπάνω καύσιμα, παραπάνω μισθή, παραπάνω ναύλος και όλο αυτό το τεράστιο κόστος θα μετακυλήσει στο μεταφερόμενο αγαθό. Εκτιμάται ότι ετησίως η βιομηχανία της σύγχρονης πειρατείας καταφέρνει πλήγμα ύψους 12 δισεκατομμυρίων δολαρίων στην παγκόσμια οικονομία. Τα περιστατικά επιθέσεων μόνο στην περιοχή ανοιχτά της Σομαλίας ξεπερνούν τα 200 κάθε χρόνο, με δεκάδες καταλήψεις πλοίων, 240 εκατομμύρια δολάρια ετησίως για λίτρα και εκατοντάδες ομήρους. Η συνοδεία εμπορικών πλοίων από ειδική ευρωπαϊκή μονάδα του ναυτικού ήταν το πρώτο βήμα για την αντιμετώπιση της πειρατείας. Επόμενο βήμα, οι ένοπλοι μισθοφόροι ιδιωτικών εταιριών ασφαλείας που με σειρματοπλέγματα και μάνικες νερού προσπαθούν να αποθήσουν τους πειρατές, ενώ είναι έτοιμοι να ανοίξουν πυρ όποτε χρειαστεί. Εάν πρέπει να πυροβολήσω και να σκοτώσω κάποιον πριν σκοτώσει εμένα, θα το κάνω. Έχουμε καταγεγραμμένα συμβάντα. Κομμένα αυτιά, κομμένα χείλη, κομμένα χέρια. Όταν ο ιδιοκτήτης του πλοίου δεν πληρώνει τα λίτρα. Ο Σταύρος Κωνσταντινίδης είναι από τους λίγους άρτια εκπαιδευμένους μισθοφόρους. Η ανεργία όμως έχει κάνει εκατοντάδες Έλληνες για ένα καλό, συνήθως μαύρο μεροκάματο, να κατεβαίνουν στο στόμα του λύκου προκειμένου να έρθουν τέτα-τέτ με πειρατές. Ανεργοί ή εν ενεργεία άνδρες του σωμάτων ασφαλείας παίρνουν άδεια ασθενείας προκειμένου να πάνε να βγάλουν ένα μεροκάματο επιπλέον. Προσλαμβάνουν παιδιά που δεν είναι εκπαιδευμένα, άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν πιάσει όπλο στα χέρια τους. Παρουσιάζονται μέσα ως φιλοξενούμενο τεχνικό πλήρωμα. Άρα, ό,τι και να συμβεί στους ίδιους, κανείς δεν έχει καμία ευθύνη. Αν θα ξεκινήσει μια εμπλοκή, δεν είναι κανένα σίγουρος μέσα. Ή φαντάρους έχουμε μέσα, ή αυτούς τους οικάδες που λένε θα γίνει πόλεμος.